Καλημέρα σας. Η ΛΕΚΑΜ σήμερα Κυριακή 6 Απριλίου 2025 βρίσκεται στο πάρκινγκ του Θεσσαλονίκη. Συγκεντρώνονται τα μέλη με τα πανέμορφα αυτοκίνητά τους εδώ, που σε λίγο θα ξεκινήσουμε με κατεύθυνση την πόλη των Σερών και συγκεκριμένα στην πλατεία Ελευθερίας, εκεί όπου θα τοποθετηθούν τα αυτοκίνητα εντός του χώρου της πλατείας για την υπομορφή στατικής εκθέσεως. Θα έχουν γύρω στις 2 ώρες χρόνο τα μέλη για να δουν το κέντρο της πόλης των Σερών και συνεχεία θα κατευθυνθούμε προς το αυτοκινητοδρόμιο, εκεί όπου εξελίσσονται κάποιοι αγώνες ταχύτητας εδώ και 3 μέρες από μια εταιρεία η οποία βρίσκεται στο αυτοκινητοδρόμιο, και θα πλησιώσουμε και εμείς να παρακολουθήσουμε τους αγώνες και τα δρόμενα. Εν συνεχεία θα κατευθυνθούμε στην περιοχή του Αϊγιάννη Σερών, εκεί όπου υπάρχουν πολύ όμορφες ταβέρνες κάτω από τα αιωνώδια πλατάνια, όπου και θα ακολουθήσει γεύμα λίγο πριν την επιστροφή μας προς τόπους προορισμού του καθενός.